Σήμερα δεν θα σας δείξω απλώς ένα αυτοκίνητο, όχι. Αυτό που βλέπετε μπορεί να κρύβει κάτι πολύ περισσότερο. Μπορεί να γίνει μικρό σπίτι, ίσως κάμπερ. Πάμε να το δούμε από κοντά. Είναι καινούριο, είναι μεγάλο και σίγουρα επιβλητικό. Αλλά το θέμα δεν είναι η εμφάνιση, ούτε τα φώτα, ούτε οι ζάντες, ούτε οι γραμμές του. Το μυστικό είναι αλλού, είναι στο εσωτερικό του. Ανοίγεις τις πόρτες και με μία μόνο κίνηση ρίχνεις τα πίσω καθίσματα. Ξαφνικά ο χώρος αλλάζει. Και αν απλώσεις ένα απλό υπνόσακο ή στρωματάκι κάμπινγκ, έχεις έτοιμο χώρο για να περάσεις μια νύχτα. Ένα μίνι δωμάτιο πάνω σε ρόδες, χωρίς καμία μετατροπή, χωρίς εξοπλισμό, μόνο με φαντασία. Το ερώτημα είναι, ποιο SUV είναι αυτό? Ποιο αυτοκίνητο μπορεί να γίνει κάμπερ τόσο εύκολα? Δείτε το εσωτερικό, δείτε τις λεπτομέρειες. Σας φαίνεται γνώριμο ή μήπως όχι? Σε επόμενο βίντεο ίσως αποκαλύψουμε το μυστήριο. Μέχρι τότε γράψτε στα σχόλια ποιο SUV πιστεύετε ότι είναι. Ίσως η απάντηση να σας εκπλήξει.